Υπάρχουν κάποιες προσωπικότητες των αρχαίων Αθηνών, οι οποίες είναι κυρίως γνωστές μέσω των λόγων τους οι οποίοι έχουν διασωθεί. Μιλάμε για τους ρήτορες, οι οποίοι πολλές φορές έπαιξαν κέριο ρόλο σε αποφάσεις οι οποίες έκριναν τα πράγματα στον ελλαδικό χώρο και όχι μόνο. Μια προσωπικότητα εξ αυτών είναι και ο Αισχήνης, τον οποίο πολλοί νεαρότεροι φίλοι μας μπορεί να θυμούνται από το σχολείο, καθώς αποσπάσματα των λόγων του επιλέγονταν στο άγνωστο κείμενο στο πλαίσιο της προετοιμασίας για τις πανελλαδικές εξετάσεις. Ο Αισχήνης έζησε στα μέσα του 4ου αιώνα π.Χ. και ήταν ο γιος του Ατρομήτου και της Λαυκοθέας. Η οικογένειά του είχε καταστραφεί κατά τον Πελοποννησιακό πόλεμο, καθώς ο Ατρόμητος, όντας δημοκρατικός, είχε κυνηγηθεί από το ολιγαρχικό καθεστώς του Κριτία. Η μητέρα του ήταν αδερφή του Αθηναίου στρατηγού Κλεόβουλου. Ο Αισχήνης είχε άλλα δύο αδέρφια, τα οποία επίσης διακρίθηκαν, ο Φιλόχαρης ο στρατηγός και ο Αφόβητος ως πρέσβης και οικονομικός επίτροπος. Ο Αισχήνης ξεκίνησε από χαμηλά και έφτασε πολύ ψηλά. Ξεκίνησε ως κατώτερος γραφέας και έφτασε να γίνει γραμματέας συνελεύσεως του Δήμου. Υπήρξε μάλιστα και ηθοποιός σε διάφορες τραγωδίες, ενώ συμμετείχε σε σημαντικές μάχες όπως αυτή της Μαντινίας το 362 π.Χ. και τη μάχη των Ταμινών στην Εύβοια το 348, όπου διακρίθηκε για την ανδρεία του. Φυσικά ο γιος του Ατρομήτου δεν έμεινε γνωστός τόσο για τα πολεμικά ή καλλιτεχνικά του προσόντα, αλλά για τη ρητορική του δεινότητα και την πολιτική του δράση. Έτυχε να ζήσει την εποχή όπου ο Φίλιππος επέκτηνε το Μακεδονικό βασίλειο σε ολόκληρο τον ελλαδικό χώρο, και η θετική του στάση απέναντι στον Μακεδόνα βασιλιά τον έκανε μισητό σε μεγάλη μερίδα Αθηναίων, μεταξύ αυτών και το Δημοσθένη. Όταν ο σημαντικός Αθηναίος πολιτικός Εύβουλος, με αφορμή την καταστροφή της Ολύνθου της Χαλκιδικής το 348 από τους Μακεδόνες, κάλεσε πολλές ελληνικές πόλεις να συνεδριάσουν ώστε να πάρθουν κοινές αποφάσεις για την πιθανότητα πολέμου εναντίον του Φιλίππου, ο Αισχήνης τάχθηκε κατά του Φιλίππου και κάπως έτσι μπήκε δυναμικά και ενεργά στην πολιτική ζωή της πόλεως. Πολύ γρήγορα ο Αθηναίος πολιτικός άλλαξε απόψεις και τάχθηκε υπέρ της ειρήνης με τη Μακεδονία, και το 346 ήταν ένας εκ των εισηγητών της Φιλοκρατίου Ειρήνης, με την οποία έληξε ο τρίτος ιερός πόλεμος ανάμεσα στους Φωκείς και στους Θηβαίους. Η εμπλοκή του Φιλίππου στον πόλεμο θορύβησε τους Αθηναίους, οι οποίοι, αν και αρχικά είχαν προσπαθήσει να εμπλακούν επίσης, η καταστροφή της Ολύνθου τους οδήγησε τελικά στην απόφαση να προτείνουν τη Φιλοκράτιο Ειρήνη. Ο Δημοσθένης, γνωστός για τις αντιμακεδονικές του απόψεις, υποπτευόταν μεταξύ άλλων και τον Αισχήνη για δωροδοκία, λόγω της αλλαγής της στάσης του. Οι εξελίξεις όμως τρέχαν γρήγορα. Η Φωκίδα καταλήφθηκε λίγο μετά από τον Φίλιππο και ο Αισχήνης εστάλει στο Συμβούλιο των Αμφικτιονιών για να ζητήσει δίκαιη αντιμετώπιση των κατοίκων της Φωκίδος. Η συμμετοχή του Αθηναίου πολιτικού σε συμπόσιο που διοργάνωσε ο Φίλιππος έδωσε την ευκαιρία στο Δημοσθένη να τον κατηγορήσει για προδοσία. Μετά από μεγάλη προσπάθεια και πολλές δικαστικές διαμάχες, ο Αισχήνης κατάφερε με λίγες ψήφους διαφορά να αθωωωθεί το 343. Λίγα χρόνια μετά, το 339 π.Χ., ο Αισχήνης στάλθηκε στο Αμφικτιονικό Συνέδριο, όπου ελήφθη η απόφαση ο Φίλιππος να εκλεγεί πρόεδρος του συνεδρίου και να κηρυχθεί ιερός πόλεμος εναντίον των Λοκρών της Άμφισσας. Αφού οι Μακεδόνες κατέστρεψαν την Άμφισσα, οι Θηβαίοι αντιλήφθηκαν ότι ο Φίλιππος ήταν επικίνδυνος για τα συμφέροντά τους και συμμάχησαν με τους Αθηναίους, με αποτέλεσμα να οδηγηθούμε στη μάχη της Χερόνιας και την ήττα των Αθηναίων και Θηβαίων. Ο Δημοσθένης είχε προειδοποιήσει ότι ο Φίλιππος έψαχνε ευκαιρία για να κατέβει στη Νότια Ελλάδα, όμως οι παρενέσεις του δεν εισακούστηκαν. Παρά την ήττα στη Χερόνια, οι Αθηναίοι έστειλαν σε διαπραγματεύσεις με τον Φίλιππο τον Αισχήνη, τον οποίον θεωρούσαν καταλληλότερο λόγω των καλών του σχέσεων με τον Μακεδόνα βασιλιά. Το 336 π.Χ., χρονιά όπου ο Φίλιππος δολοφονήθηκε και στη θέση του ανέβηκε στο θρόνο της Μακεδονίας ο γιος του Αλέξανδρος, η Αθηναϊκή Βουλή ενέκρινε πρόταση του Κτησιφόντος να στεφανωθεί ο Δημοσθένης για τη μεγάλη προσφορά του στην πόλη. Ο Αισχήνης, ο οποίος δεν είχε ξεχάσει τις κατηγορίες του αντιπάλου του περί προδοσίας, κατήγγειλε την απόφαση ως παράνομη. Η δίκη έγινε 6 χρόνια μετά. Ο Αισχήνης την καθυστερούσε σκοπίμως, επειδή θεωρούσε ότι οι επιτυχίες του Αλεξάνδρου στην Ανατολή θα λειτουργούσαν υπέρ του. Όμως παρά τις ελπίδες του, ιτήθηκε και μάλιστα κλήθηκε να πληρώσει πρόστιμο, επειδή δεν εξασφάλισε ούτε το 1/5 των ψήφων της συνελεύσεως. Ο πολιτικός και ρήτορας φιλομακεδονικής πολιτικής των Αθηνών, μετά την απόφαση υπέρ του Δημοσθένη, αποφάσισε να αυτοεξοριστεί και κατέφυγε στη Μικρά Ασία και στη συνέχεια στη Ρόδο, όπου είδε των ροδιακών διδασκαλίων διδάσκοντας ρητορική. Ο Αισχήνης θα πεθάνει το 314 π.Χ. στη Σάμο. Σήμερα έχουν διασωθεί 3 σημαντικά του έργα που τον κατατάσσουν μεταξύ των κορυφαίων Αττικών ρητόρων: κατά τη Μάρχου,
περί παραπρεσβείας και κατά του κτησιφόντος. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και γίνετε συνδρομητές, ενώ για περισσότερη ιστορία μπείτε στο kognoskoteam.gr.